Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Προσοχή! Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Βγήκαμε λοιπόν όλοι στην ταράτσα και δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνο το θέαμα της φοβερής σβάστικας απάνω στην Ακρόπολη. Είναι 27 Τετάρτου του 1941. Οι Γερμανοί μαζεύουν τον κόσμο για να παρακολουθήσουν την ανάρτηση της σημαίας των Γερμανών, του ναζιστικού εμβλήματος, στον ιστό της Δημαρχίας. Πράγματι συμβαίνει το γεγονός, αλλά κατά τη διάρκεια της ανάρτησης, της έπαρσης της σημαίας τους, ο πατέρας μου λιποθυμά από πατριωτισμό. Όταν πήγαν οι Γερμανοί, είχα μεγάλη περιέργεια να δω τι είναι αυτά τα ζώα. Και πλησίασα να τους μιλήσω, να τους ρωτήσω κάτι. Και τους μίλησα γαλλικά, δεν ήξερα άλλη γλώσσα. Και μου έδωσε ένα χαστούκι στο πρόσωπο. Ήταν τόσο παγεροί. Είχαν ένα ύφος, ένα πρόσωπο, ένα κεφάλι εκεί πάνω στημένο, που άμα πήγαινα να περάσω και τον συναντούσα στον δρόμο μου του Γερμανού, με έπιανε, φοβόμουν πολύ. Όλος ο κόσμος ένιωσε τη σκιά του κατακτητή. Άλλαξε η ζωή από την μέρα στην άλλη. Και κάθε μέρα κάποιοι νόμοι, απαγορεύεται το βράδυ, απαγορεύεται το μεσημέρι, ξέρω, απαγορεύεται εκείνο. Ακόμη και η ακρόαση ξένων ραδιοσταθμών απαγορεύτηκε. Τα ραδιόφωνα σφραγίστηκαν από ειδική υπηρεσία, ώστε να πιάνουν μόνο το ραδιοσταθμό της Αθήνας. Έπρεπε να διαδηλώσουν. Όποιος δεν δήλωνε, εάν έβρισε το ραδιόφωνο και δεν το είχαν σφραγίσει, η ποινή ήταν εις θάνατο. Τα ιταλικά στρατεύματα που είχαν νικηθεί στην Αλβανία έκαναν παρελάσεις στις πόλεις της Ελλάδας. Οι Έλληνες που τους νίκησαν στην Αλβανία τώρα ζούσαν κάτω από την πότα των ηττημένων. Και αυτό το έφεραν βαρέως. Όλοι οι Έλληνες τότε. Μόλις συνήλθε από την λιποθυμία, ο πατέρας του Κώστα Κουλουφάκου και η παρέα του αποφάσισαν να αντισταθούν. Από εκείνη τη στιγμή ιδρύουν την αντιστασιακή ομάδα Αδούλωτοι Έλληνες. Η πρώτη τους αντιστασιακή δράση ήταν να γράφουν συνθήματα που ακούγανε, μεταφράζανε από το ραδιόφωνο των Εγγλέζων, να τα μεταγράφουν σε μορφή τρίκ και να τα διανύμουν στις περιοχές του Ψηρή, του Θησίου, του Κολονού και αλλού. Δύο νεαροί φοιτητές, ο Λάκης Σάντας και ο Μανώλης Γλέζος, σκέφτηκαν κάτι παράτολμο. Και βλέπαμε αυτή την τεράστια πολεμική σημαία απάνω στην Ακρόπολη και σε μια στιγμή ο Μανώλης, ο οποίος ήταν στραμμένος προς την Ακρόπολη, λέει, Λάκη, μου λέει, η Ακρόπολη και ο Παρθενώνας εκφράζουν τη δημοκρατία, εκφράζουν από την πλευρά της τέχνης, εκφράζουν τα ανθρωπιστικά ιδεώδη. Όταν λοιπόν πας εσύ και τα βεβηλώνεις, σκλαβώνεις το έθνος της Ελλάδας, αλλά σκλαβώνεις όλη την ανθρωπότητα. Του λέω να έχεις δίκιο. Αυτό είναι. Αυτό πρέπει να τους κάνουμε. Εάν μπορούμε. Η Ελλάδα βρισκόταν υπό τριπλή κατοχή. Οι Γερμανοί καταστάθηκαν στον Εύρο, την Κεντρική Μακεδονία, το Αιγαίο, την Αττική και την Κρήτη. Στη Βουλγαρία παραχωρήθηκε η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη. Στην Ιταλία περιήλθε η υπόλοιπη Ελλάδα. Γερμανοί και Ιταλοί διατήρησαν την ελληνική διοίκηση. Αλλά στις περιοχές υπό βουλγαρικό έλεγχο επιβλήθηκε πλήρης εκβουλγαρισμός. Δημαρχία, εκκλησίες, όλα με βουλγαρικά γράμματα. Ελληνικά γράμματα δεν διάβαζες. Πουθενά. Πουθενά. Ούτε εκκλησία βουλγαρικά έψαναν. Και οι παπάδες ακόμα ήταν Βουλγαροί. Όχι μόνο αυτό, αλλά αν στο δρόμο σε άκουαν
να φωνάξει από μακριά στα ελληνικά. Γιώργο, Κώστα, έλα εδώ κτλ. Εάν σε άκουγε ένας Βούλγαρος, σε έσπασε στο ξύλο διότι μιλούσε ελληνικά. Όλες οι υπηρεσίες, όλες, τι, νομαρχίες, όλες οι υπηρεσίες. Βούργαροι. Και στα νεκροταφεία ακόμα είχαν αλλάξει τα ονόματα των αποθανόντων. Εκεί που έλεγε, ξέρω εγώ, Γεωργιάδης, αυτοί γράψαν Γεωργίευ. Ο πατέρας μου εκεί, μαζί με τους υπολείπους αξιωματικούς, βρέθηκαν μπροστά σε μια κατάσταση φοβερή. Ο πατέρας του παρεμενείου Παπαθανασίου σύστησε με 3 άλλους αξιωματικούς την οργάνωση Υπερασπιστές Βορείου Ελλάδας. Ο μικρός γιος βοηθούσε τον πατέρα στις παράνομες δραστηριότητές του. Πριν φύγει στο βουνό, ο πατέρας Παπαθανασίου πήγε να αποχαιρετήσει την αδελφή του. Της έκανε μια χειρονομία με το χέρι ότι πάω προς τα βουνά. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι η Κατίνα πάγωσε. Άφησε και το τηγάνι και κάηκε το τηγάνι και δεν μιλούσε καθόλου. Μετά από εκεί φύγαμε, μπρος ο μπαμπάς, πίσω ο γιος. Να μην είμαστε μαζί, ο γιος κρατούσε το σακίδιο με τα ρούχα του μπαμπά και μου είπε μία φράση μονάχα: να προσέχεις τη μητέρα σου. Στις περιοχές υπό βουλγαρικό έλεγχο, μια ομάδα Ελλήνων αποφάσισε να εξεγερθεί. Το ΚΚΕ είχε πολλές δυνάμεις στην περιοχή. Ορισμένα από τα μέλη του είχαν ήδη πάρει τα όπλα, ανεβαίνοντας στα βουνά. Το Σεπτέμβριο του 1941 επιτέθηκαν στο βουλγαρικό τμήμα χωροφυλακής, στο χωριό Δοξάτο της Δράμας. Ήταν μια θεοσκότεινη βραδιά. Ξυπνήσαμε με πυροβολισμούς. Μετά τους πυροβολισμούς είδαμε τη φωτιά. Κατόρθωσαν, πλησίασαν στην πόρτα της αστυνομίας, οι χωροφύλακες από πάνω και αυτοί βέβαια αντιστέκονταν, με μια χλένη η οποία από ό,τι μάθαμε μετά μουσχεμένη με πετρέλαιο, την έριξε ένας αντάρτης στην πόρτα και από εκεί πήρε φωτιά και κάηκε η αστυνομία. Οπότε αναγκάστηκαν οι χωροφύλακες να βγουν έξω. Βγαίνοντας τους σκότωσαν. Κατέβασαν την βουλγαρική σημαία, την ποδοπάτησαν έξω στις λάσπες. Εκεί μίλησε κάποιος, τους είπε για την απελευθέρωση. Ακούστηκε ζήτω η Ελλάδα, κάτω η Βουλγαρία. Κάποιος αντάρτης ήρθε εδώ, χτυπούσε τις καμπάνες. Εγώ από το παράθυρο έβλεπα. Ήρθε εδώ, έριξε μια πιστόλι, ξέρω εγώ, φώναζε, ζήτω επανάσταση κτλ. 22 χωριά είχαν εξεγερθεί. 35 Βούλγαροι και 12 Έλληνες που είχαν περάσει με το μέρος τους έχασαν τη ζωή τους. Αλλά η εξέγερση δεν κράτησε παρά μία μέρα. Ήμασταν έξω, ώσπου είδαμε τους περίπλου, τη βουλγαρική περίπλου να κατεβαίνει και να πιάνει τον κόσμο και τότε βέβαια καταλάβουμε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, ότι οι Βούλγαροι θα εκδικηθούν. Λίγο καιρό νωρίτερα στην Αθήνα, οι 2 φοιτητές έβαλαν σε εφαρμογή το σχέδιό τους, να κατεβάσουν τη σβάστικα από την Ακρόπολη. Κατορθώσαμε, φτάσαμε, ανεβήκαμε στο βάδο, ανεβήκαμε. Είχε 1/4 σελίδες και υπήρχε ησυχία, ηρεμία. Λοιπόν, το θέμα ήταν τώρα εάν ο σκοπός ήταν μέσα ή έξω από τη Σκοπιά. Εν τω μεταξύ ακούγαμε χάχανα κλπ. Από κάτω από εδώ και ερτάζανε για την Κρήτη. Τη νίκη της Κρήτης. Ήταν η κατάλληλη στιγμή. Είδαμε λοιπόν δεν υπάρχει σκοπός. Και τότε ανεβήκαμε πάνω, τα σκαλιά του αυτό και λύσαμε το θερματόσκηνο και προσπαθήσαμε να την κατεβάσουμε. Φτάναμε μέχρι εκεί, καρπαλώναμε, την πιάναμε, την τραβάγαμε και πάει. Για να την κατεβάσουν έχασαν πολύτιμο χρόνο και στην πόλη η κυκλοφορία απαγορευόταν. Του σταμάτησε για έλεγχο ένας Έλληνας χωροφύλακας. Καλά, δεν ξέρετε τη Γερμανία, θα του Γερμανία του σκοτώσουν. Το δρόμο τέτοια ώρα, πού είναι τα σπίτια, εδώ κοντά είναι παρακάτω. Βλέπω τη μάνα μου ένα κουβάρι απ' έξω στο σκαλοπάτι του σπιτιού να κάθεται. Δεν είχα δει ποτέ τη μάνα μου καθισμένη κουβάρι. Και μου λέει πού ήσουν. Πολύ έτσι αγριεμένη. Και ο Βασόντας με. Πρώτα που με έχει πιάσει από τα λεμά. Τότε άνοιξε
σπιτάκι μου και αυτό και της έδειξα το κομμάτι της σημαία. Αμέσως άλλαξε εντελώς το πρόσωπό της, με αγκαλιάζει, με φυλάει και φεύγει. Δεν με ρώτησε τι είναι αυτό. Κατάλαβε αμέσως. Εγώ ανεβαίνω πάνω, ο πατέρας μου ήταν όλοι όρθιοι και περιμένανε. Παιδί μου, τι έγινε, πού ήσουν, τι έγινε. Βγάζω λοιπόν τώρα. Και μόλις το βλέπω ο πατέρα μου, πω, πόση φορά. Είσαι καλά, όχι μόνο θα μας σκοτώσουν οι Γερμανοί, θα μας εξανδραποδίσουν τη σημαία του. Και την άλλη μέρα που τη ρώτησε ο πατριός μου πού ήταν ο μεγάλος σου γιος, εχθές, λέει ανέβασε στην τεράστια να δεις. Οι Γερμανοί λοιπόν κάνανε μια ανακοίνωση που έλεγε τα εξής. Τη νύχτα της 30ης προς την 31η Μαΐου, άγνωστοι δράστες υπεξαίρεσαν τη γερμανική πολεμική σημαία από το βράχο της Ακροπόλεως. Οι δράστες θα τιμωρηθούν για τις ποινές του θανάτου. Στο Δοξάτο και τα άλλα χωριά που είχαν εξεγερθεί, τα βουλγαρικά στρατεύματα ετοιμάζονταν για αντίπεινα. Ήρθαν οι Βούλγαροι, κύκλωσαν το χωριό, έμασαν τον κόσμο όλα με τα γενικόπαιδα να μας σκοτώσουν όλους. Άρχισαμε να τρέχουμε και να κλείνουμε πόρτες, παράτερα και να αρχίζουμε να κρύβομαστε. Μόλις άκουγα αρβίλια με πάτα κι ούτε να περπατάνε οι Βούλγαροι, που εγώ ντουμάνι. Κρύβομαν το. Με το πιστόλι στο χέρι μας έβγαινε έξω. Μάλιστα σε μένα έβγαινε το πιστόλι με ψηλά τα χέρια. Γύρω-γύρω τα πολυβόλα. Όλους εκεί μας συγκέντρωσαν. Δεν μπορούσες να κάνεις ούτε έτσι. Έτσι να σήκωνε στο κεφάλι, σε χτυπούσε με τον υποκόπανο. Και τότε βγήκε ένας συνταγματάρχης, ήταν Βούλγαρος και είπε ένας Βούλγαρος, 100.000 Έλληνες θα σκοτωθούν. Αλλά μετά το άλλαξαν αυτό, απόλυκαν τα γενικόπαιδα, πήραν μόνο 17 παιδιά και από 16 χρονών και πάνω. Και 15, μεριά μου ήταν σωματικός. Ένας στρατιώτης πήρε το διπλανό μου και εκτέλεσε. Και εγώ, λίγα μέτρα πιο πέρα, 10 μέτρα ήταν μικρά παιδιά. Εγώ χωρίς, δηλαδή παράτολμα, έκανα ένα πήδημα, χωρίς να καταλάβω πώς, και έπεσε μέσα στα παιδιά και τα λέω σκεπάστε. Πιάνουμε στον χέρι με χέρι όλα τα παιδιά δηλαδή. Και ώσπου να έρθουμε εδώ πέρα στο σπίτι που απέχει περίπου 1 χιλιόμετρο, το υπολογίζω, ακούγαμε κάτι χειροβομβίδες, κάτι πολυβόλα, κάτι τέτοια. Και εγώ μπήκα μέσα σε γυναίκες και σιγά σιγά ήρθα μέχρι ένα σημείο και από εκεί και πέρα για να φτάσω στο σπίτι έτρεχα, πώς να πω, τα πόδια μου χτυπούσαν την κορυφή μου. Ο αδελφός του Θανάση ιατρού δεν είχε την ίδια τύχη. Και ο αδελφός μου δεν τον έβγαλαν, έμεινε εκεί, έβαλαν τα πολυβόλα, γιατί τα πολυβόλα τα είχαν στα υψώματα. Μετά έριξαν και ροβοβίδες, έριξαν με τα πολυβόλα δηλαδή και σκότωσαν. Βλέπαμε που πυροβολούσε τη χαριστική βολή και βλέπαμε τον καπνό. Όλη τη νύχτα εκτελούσαν. Ήταν μία από τις πρώτες εξεγέρσεις στην Ευρώπη, αλλά κόστισε ακριβά. 102 χωριά δέχτηκαν επίθεση από βουλγαρικά στρατεύματα. Στη Δράμα, τις Σέρρες και την Καβάλα. 22 καταστράφηκαν. Τρίνος. Σκότωσαν τόσο κόσμο παραδείγματι. Κάθε σπίτι είχε από ένα άτομο παραδείγματι σκοτωμένο. Ο φόρος αίματος ήταν 2.140 άτομα. Σαν να μην έφτανε αυτό, οι ζωντανοί κλήθηκαν να πληρώσουν τις σφαίρες των εκτελεστών. Από εκεί μετά, η Επιτροπή είχε γύριζε στα σπίτια μετά από την εκτέλεση να πληρώνει ο κόσμος τις σφαίρες που ξόδεψαν. Δηλαδή, είχες δεν είχες, έπρεπε να πληρώσεις. Από την πρώτη στιγμή δείξανε βέβαια το πρόσωπό τους οι Γερμανοί, κάνανε γενική επίταξη των πάντων. Ο γερμανικός στρατός δεν είχε δική του επιμελητεία, δηλαδή καταλύματα και τρόφιμα. Φτάνοντας στις διάφορες πόλεις, οι Γερμανοί καταλάβαναν τα καλύτερα κτίρια για τη διαμονή των στρατιωτών και τις υπηρεσίες τους. Οι Γερμανοί όταν έφτασαν
εγκατασταθήκαν στο γυμνάσιο πάνω. Ο Γερμανός διοικητής εγκαταστάθηκε σε ένα σπίτι εδώ. Πιο κάτω ήταν το σπίτι κάποιου καθηγητή μας, του κ. Αντωνόπουλου. Πολλές φορές έμπαιναν σε σπίτια χωρίς καν την τυπική διαταγή της επίταξης. Αυτό έγινε στο σπίτι της οικογένειας Παπαθανασίου, στην Θεσσαλονίκη. Το βρήκανε κλειστό, πιάσαν την πόρτα, μπήκαν μέσα, πήραν ό,τι ήταν να πάρουν. Οι κατακτητές εξασφάλιζαν το φαγητό τους, λαιλατώντας τις αποθήκες και τα σπίτια των Ελλήνων. Παρόμοια τακτική ακολουθούσαν και οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί μπαίνανε σαν αφεντικά, παίρνανε κότες, παίρνανε αρνιά, παίρνανε αυτά, δεν υπολογίζανε τίποτα. Μια μέρα συναντήσανε κάποιον και πήγαινε στο λιβάδι, του πήραν το βόδι, απάνω στο αυτοκίνητο, το πήρανε, πάει. Σιγά σιγά εξαντλήθησαν και τα αποθέματα τα οποία είχαν τα καταστήματα τέλεια και άρχισαν οι δυσκολίες του επισιτισμού. Η κατάσταση έγινε πολύ προβληματική, πείνα, αγωνία, συλλήψεις υπόπτων, εκτελέσεις, μια κατάσταση τρόμου. Τις συνθήκες του τρόμου θέλησε να αποτυπώσει ο Άγγελος Παπαναστασίου. Ήταν ένας δαιμόνιος και πρωτοπόρος επιχειρηματίας που είχε ιδρύσει την πρώτη διαφημιστική εταιρεία στην Ελλάδα και αργότερα την βιομηχανία μπαταριών ΠΑΚ, μοναδική στα Βαλκάνια. Είχε αγοράσει πριν από τον πόλεμο μια μικρή κινηματογραφική μηχανή. Την έκρυψε σε ένα τενεκέ και βγήκε στους δρόμους της Αθήνας. Μέσα σε ένα τανεκαδάκι με μία τρύπα έβαλε την κάμερά του και άρχισε να γυρνάει και να παίρνει από εδώ από εκεί, βέβαια με τον κίνδυνο ότι οποιαδήποτε στιγμή επιτόπου εκτέλεσης αν τον πιάνε. Με την κάμερά του κατέγραψε εικόνες από την Ελλάδα του Χίτλερ, που σήμερα παρουσιάζονται για πρώτη φορά στο σύνολό τους. Από το καλοκαίρι του 1941, η κυβέρνηση Τσολάκογλου, που συνεργαζόταν με τους κατακτητές, επέβαλε δελτίο στα τρόφιμα. Στην Κίμη της Εύβοιας, η οικογένεια Φαφούτη είχε 6 παιδιά. Είπανε τώρα και τα 6 να τρώνε, ας τρώνε τα 3. Και μας βάλανε να τρώμε μέρα παραμέρα. Τα 3 παιδιά τη μια μέρα. Η μητέρα μου, εγώ και ο αδερφός μου τρώγαμε από μία σαρδέλα. Μαζί με χαρουπίνι και με μπομπότα. Ο πατέρας μου έτρωγε μέρα παραμέρα για να φτάσουν οι σαρδέλες. Στο σχολείο μας δεν πεινούσαμε μόνο εμείς οι μαθήτρες, πεινούσαν και οι καθηγητές. Κάθε τόσο μπαμ και μία κάτω λιπόθυμη. Έβλεπες γνωστούς ανθρώπους και δεν τους γνώριζες, γιατί είχε κατεβεί ο λαιμός τους και πάει και στα Γελάδα. Είχε πάει από την πείνα. Φεύγαμε από τα σπίτια αναζητώντας μια άλλη μονόκουπα που θα πετάξουν οι Γερμανοί να τη φάμε. Είχα δει, θυμάμαι, στη σκηνή που ένα παιδάκι έψαχνε στα σκουπίδια να βρει κάτι να φάει και του παίρνει ο Γερμανός στο χέρι και του το σπάει. Λες και το είχε κάνει επίτηδες η φύση, εκείνος ο χειμώνας ήταν ο χειρότερος χειμώνας εδώ και 100 χρόνια. Να φανταστείτε ότι στην Αθήνα είχε ρίξει 2 πιθαμές χιόνι. Στην οδό Πατησίων, πολλούς ξαπλωμένους στα πεζοδρόμια, δεξιά-αριστερά, να λένε σπαρακτικά «Πεινάω, πεινάω». «Όχ, πεινάω, όχ, πεινάω», το άκουγες παντού. Κάθε πρωί έβγαιναν τα συνεργεία του Δήμου και μάζευε πεθαμένους, τουμπανιασμένους κυρίως.
διότι η αβιταμίνωση προκαλεί θάνατο πρίζοντας τον άνθρωπο. Και εγώ δούλεψα στο νεκροταφείο και ανοίγαμε λάκκους. Λάκκους, συνέχεια. Γεμίζαν αυτοί, σκάβαμε άλλους. Για να εξασφαλίσουν φαγητό, οι τυχεροί χρησιμοποιούσαν τα δελτία τροφής των πεθαμένων. Πείνα. Πέταγαν οι μανάδες τα παιδιά τους για να κρατήσουν το συσίτιό τους, το δελτίο τους και το πετάγανε στο νεκροταφείο. Και έτσι βρεθήκε ο κόσμος να έχει 10, 20, 30 δελτία ο καθένας και με αυτά τα λίγα που μοιράζανε στον κόσμο παίρνανε μεγαλύτερες ποσότητες. Ερχόταν ένας με το καροτσάκι, τον αποδογυρίζει και πέφτει ένα πτώμα με σεντόνι τυλιγμένο. Στάσου αδερφέ να μας πεις, να γράψουμε το όνομα, ρε. Και το μόνο που φώναζε, μάνα. Πέταξε τη μάνα του για να μην το πάρουν το δελτίο. Σύμφωνα με τον Ερυθρό Σταυρό, 250.000 πέθαναν από την πείνα στη διάρκεια της κατοχής. Το χειμώνα του 41, μόνο στην Αθήνα και τον Πειραιά έχασαν τη ζωή τους 50.000. Ένα παιδάκι μπροστά μου, στη γωνία Κορίνθου και Αράτου, το είδα να πέφτει κάτω, να σπαρταράει και σε λίγο σκύβουνε κάνα δυο που περνούσαν εκεί και λέει πάει, τελείωσε αυτό, πέθανε. Στη γειτονιά μας είχε ένα γαϊδούρ που την άρμηγε η μάνα μου και έδωνε τη μικρή την αδερφή μου γάλα. Όταν στέρεψε του γάλα, η αδερφή μου πέθανε. Δεν είχαμε τίποτα να του δώσουμε. Η μικρή αδερφή μου. Και το παίρνει η μάνα του, το ρίχνει στον ώμο της και αρχίζει να παίρνει την αρά του, που είναι ανήφορος, και εδώ ρηγμένο σαν τζουάλι το παιδί και τραγουδώνει. Ο Λάμπρος Ματόπουλος ήταν τότε 15 ετών. Αποφάσισε να γίνει σαλταδόρος βλέποντας την κατάδια της χώρας. Είδα κάτι πράγματα που αηδίασα. Έχουν βγει κάτι Γερμανοί από την οδό Αθηνάς και ένα υπόγειο. Και εκεί πηγαίνανε οι Γερμανοί και τα πίνανε. Λοιπόν, βγαίνει ένας Γερμανός από το υπόγειο, παραφουσκωμένος στο κρασί και το εδώ και πλακώνει τα μετά. Και τρέχει ένας Έλληνας με τη χούφτα και τα τρώγε. Τον θυμάμαι ακόμα και μου έρχεται να κάνω τώρα. Με τις κούφτες. Ανεβαίνανε σε αυτοκίνητα που μεταφέρανε τρόφιμα οι Γερμανοί και πετάγανε από πάνω τρόφιμα κάτω και τα έπαιρνανε άλλοι. Μια φορά έχω ανεβεί σε ένα αυτοκίνητο γερμανικό και βρίσκω μέσα μισή αγελάδα. Κομμένη από εδώ και ήταν το απάνω της μέρος. Και τη ρίχνω κάτω, το κινητό και μετά κατεβαίνω, δεν ήξερα πώς να την πάρω. Και κάνω και εγώ έτσι και τη φοράω από πάνω μου. Καταλάβεις, κρατάω το πλευρά της για να μην μου φύγει και από το λαιμό, από τον τράχυλο εδώ που έλειπε το κεφάλι, με πλακώσανε σκύλοι και τράβαγα από τον τράχυλο ότι έκοβα και το πέταγα στους σκύλους. Είχαν αυτοί και μια ανθρωπιά, τα μοιράζανε σε οικογένειες που είχαν ανάγκη. Πολλά παιδάκια τα σκοτώσανε οι Γερμανοί που τα αντελήσαν.
Μια μέρα έχω πάρει μια πένσα και πάω να σπάσω κάνα λουκέτο από τα αυτοκίνητα. Και να ένας Γερμανός, μόλις τον βλέπω, έχω την πένσα στη τσέπη και βάζω το χέρι μου στη τσέπη για να κρύψω την πένσα και αυτός ήταν ανώμαλος. Και έρχεται κοντά και πιάνει το κεφάλι της πένσας εδώ, που εγώ την είχα μαζέψει, και λέει good. Νόμιζε πως ήταν το πέος μου τόσο σκληρό όσο ήταν η πένσα. Ήτανε σικιά ο κύριος. Από την μικρή παρέα των Σαλταδόρων, πολλοί δολοφονήθηκαν από τους Γερμανούς. Ο Ματόπουλος προδόθηκε από έναν Έλληνα, συνεργάτη των Γερμανών, και συνελήφθη. Με πήγε στο υπόγειο, μου έδωσε τα χέρια πίσω, σε ένα, ξέρω εγώ, κέρατο εκεί πέρα, και μου έλεγε νίξ φωστέν, ξέρω εγώ τι μου έλεγε όλη την ώρα και κάτι τέτοια, και του έλεγα νίξ φωστέν και νίξ φωστέν, και στο τέλος νευριάζει και πάει σε μια γωνία και βρίσκει ένα μπετόνι. Παίρνει το μπετόνι, νίξ φωστέν, και μου αδειάει στην πλάτη και κάνει έτσι, νίξ φωστέν, νίξ. Ανάβει αυτό και μου βάζει φωτιά στην πλάτη μου. Και τρέχουν κάτι ορδινάτσες που ήταν εκεί μέσα με κάτι σακάκια, παφ, και με σβήσανε. Τα σημάδια όμως υπάρχουν. Τα έχω εδώ τα σημάδια. Η κατοχή και η πείνα είχαν αποδιοργανώσει τα σχολεία. Βιβλία δεν είχαμε. Είμαστε κλεισμένοι μέσα. Υπήρξε απαγόρευση της κυκλοφορίας. Είναι γνωστό αυτό. Από τις 8 το βράδυ ή το πολύ τις 9 μέσα, μαντρωμένοι. Μπορείς τώρα να φανταστείς παιδιά 15 χρόνων, αγόρια και κορίτσα, απάνω στην πρώτη νιώτη και να είναι μαντρωμένα μέσα σε 4 στίχους και να είναι άνοιξη και καλοκαίρι και συνέχεια. Επί χρόνια είναι δυνατόν. Αντέχεται αυτό? Δεν αντέχεται από παιδιά. Το πνεύμα της αντίστασης ήταν διάχυτο. Στην Ήπειρο, ο Στέριος Βούλγαρης ήθελε να γίνει δάσκαλος και ζήτησε τη συγκατάθεση του πατέρα του. Ένας ασήμαντος και αγράμματος χωρικός ήταν ο πατέρα μου. Μου λέει, μα τα χωριά αυτά δεν είναι δικά μας. Αυτά τα έχουν οι Ιταλοί, λέει. Πού θα κάνεις το δάσκαλο, μου λέει. Να πας πρώτα, μου λέει, να απελευθερώσεις τα χωριά και μετά να πας να γίνεις δάσκαλος ή να πας στο πανεπιστήμιο, μου λέει. Κάθε πρωί που πηγαίναμε, έπρεπε να πούμε την προσευχή. Τότε λέγαμε την προσευχή. Βέβαια, όλα τα παιδιά εμείς, μετά την προσευχή, αυτομάτως είχαμε συνονιθεί μεταξύ μας και λέγαμε τον εθνικό ύμνο. Τραγουδούσαμε τον εθνικό ύμνο. Οι δάσκαλοι έβγαιναν από πάνω και έλεγαν οι αρχές κατοχής, θυμάμαι, απαγορεύουν οποιαδήποτε άλλη εκδήλωση πλην της προσευχής. Στην Πάτρα, που είχε καταστραφεί από τους βομβαρδισμούς, ένας δάσκαλος παρακινούσε τους μαθητές. Να περνάει απ' έξω ένα τάγμα Ναζίδων με εκείνο το φρικαλαίο του εμβατήριο. Ολαρία, ολαλα, και να τρίζουν τα τζάμια. Ολαλα, και να τρίζουν τα τζάμια. Πετιέται αυτός, ολόρθος, ανεβαίνει στην έδρα και αρχίζει να βροντοφωνάζει στίχους από τον εθνικό ύμνο. Και εσύ αθάνατη, εσύ θεία, που ό,τι θέλεις ή μπορείς, εις τον κάμπο ελευθερία ματωμένη περπατείς. Ματωμένη περπατείς. Να φωνάζει. Ολαρία, ολαλα, η Γερμανία. Ματωμένη περπατείς, ματωμένη περπατείς. Και όλοι μαζί. Θυμάμαι έναν αείμνηστο καθηγητή, Κοκκίνη τον λέγαν, ο οποίος ενώ μπροστά μας έλεγε, κουνούσε τα χέρια του και έλεγε απαγορεύεται και τα λοιπά, μετά γύριζε την πλάτη και είχε τα χέρια από πίσω και κουνούσε το δάχτυλο και κρατούσε τη μουσική
τη μουσική του εθνικού ύμνου. Καταλάβατε. Όταν το βλέπαμε εμείς αυτό, βέβαια ο εθνικός ύμνος ανέβαινε στον ουρανό απάνω. Βρήκαμε ένα πάκο στο σπίτι μου εφημερίδες του καιρού της νίκης που ήταν γεμάτο γελιογραφίες του Ντούτσα και του Μουσολίνι. Αρχίσαμε να τις κοπιάρουμε με τσιγαρόχαρτο από πάνω, τις ξαναφτιάχναμε και τις ρίχναμε στις πόρτες. Τις ρίχναμε στις πόρτες. Ξέρεις τώρα να πάει ο υπόδουλος το βράδυ χωρίς να έχει να κάνει ένα πιάτο φαΐ στο σπίτι του και να βρίσκει μια γελιογραφία της νίκης και από κάτω να του λέει 2 λόγια ότι θα ξανάρθουν οι νίκες μας και θα... Ήταν μια παιδική αντίδραση, αλλά αντίδραση. Το Σεπτέμβριο του 1941 ιδρύθηκε από στελέχη του ΚΚΕ το ΕΑΜ, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο. Από τους κόλπους του ΕΑΜ θα γεννηθεί και ο ΕΛΑΣ, ο Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός. Αλλά τα όπλα σπανίζουν. Στον Πειραιά τα προμηθεύονταν από Ιταλούς στρατιώτες. Στον προφυτιλία ήταν ένας Αντώνης Μπαρμπέρης. Πηγαίνανε οι Ιταλοί φαντάροι και ξυριζώσαν, κουρευόσαν. Και κάτι είχε μάθει, κάτι μπορούσε και συνεννοότανε. Και βρήκε αντιφασίστες φαντάρους, αντιμουσολινικούς. Και μας προμηθεύανε περίστροφα, φωτοβολίδες, πυρομαχικά, δυναμίτες. Ό,τι παίρναμε και ήταν πολεμοφόδιο, το δίναμε στον Ελλάς. Το δίναμε. Γιατί θυμάμαι έχω βρει σε σακίδιο Γερμανού τα μπάραμπελ τα όπλα. Τα μπάραμπελ, κάτι πιστόλια, Παναγία μου. Μια φορά, Παναγία μου, είχα μεταφέρει ένα καλάθι δυναμίτες. Πήγαινα σιγά σιγά στο σπίτι και είπα στις αδερφές μου, μην τα αγγίξεις για την αρχή. Η ΠΕΑΝ, μία από τις πρώτες αντισιασιακές οργανώσεις, προσανατολίστηκε σε ενέργειες σαμποτάζ εναντίον των κατακτητών. Επικεφαλής της ΠΕΑΝ ήταν ο απότακτος αξιωματικός Κώστας Περίκος. Ανάμεσα σε αυτούς που στρατολόγησε για σαμποτέρ ήταν και ο Σπύρος Στανοτάς. Μου λέει, επειδή σε ξέρω, έχω μάθει τι άνθρωπος είσαι, θα σε βάλω στον ουλαμό καταστροφών μαζί μου. Βάλε με, λέω, γιατί και εμένα δεν μ' αρέσουν τα πολλά να τρέχω και να κολλάω χαρτιά. Στόχος της ΠΕΑΝ ήταν οι Έλληνες, συνεργάτες των Γερμανών. Ορισμένοι είχαν τρέξει να προϋπαντήσουν τα γερμανικά στρατεύματα στα περίχωρα της Αθήνας. Οι Έλληνες φιλοναζιστές ήθελαν να στρατολογήσουν άλλους Έλληνες για να πολεμήσουν στο πλευρό των Γερμανών στο Ανατολικό μέτωπο. Το Σεπτέμβριο του 1942 η ΠΕΑΝ αποφάσισε να ανατινάξει τα γραφεία της ΕΣΠΟ, της Εθνικοσοσιαλιστικής Οργάνωσης, στην πλατεία Κάνικος. Μου λέει, αύριο 10:30 θα είσαι στην πλατεία Κάνικος. Τι θα κάνω, ρε? Θα δεις, μου λέει. Θα μάθεις. Ο Σπύρος Στανοτάς πήγε το άλλο πρωί στο ραντεβού. Σε λίγο έφτασαν και άλλοι συναγωνιστές του. Και κατά τις 11 παρά 10 καταφθάνει η Ιουλία η Μπίμπα με μια τσάντα πάνινη με τον Δενεκέτη, τον Δενεμίτη, σκεπασμένο με κάτι λαχανικά, σέλιο, ξέρω εγώ, διάφορα. Την ίδια περίπου εποχή, ο Κώστας Θεοφάνους είχε αναλάβει μια άλλη περίεργη αποστολή. Μας λέει ο Αντώνης, ελάτε μαζί μου να γνωρίσετε μια εμπειρία που δεν την έχετε ξαναζήσει, ούτε και θα την ξαναζήσετε. Σε έναν οίκο ανοχή στη Δραπετσόνα δούλευαν 2 κοπέλες. Μάθαιναν μυστικά από τους Γερμανούς πελάτες τους και πληροφορούσαν την αντίσταση. Τα μέλη του ΕΑΜ έπρεπε να υποδηθούν τους πελάτες και να περιμένουν στη σειρά. Καθίσαμε, ήταν 5-6 άντρες. Και κάποια στιγμή ανοίγει ένας-δύο τσιγάρα, τα κολλάει και βάλει τον καπνό και άρχισε τώρα το τσιγαριλίκι. Το περνάς με τον λένε Ρούφες. Εγώ ο Νίκο Χατζηλούς ήταν μέσα με τη Λέλα. Εγώ βρέθηκα μόνος μου τώρα. Τώρα έρθει η σειρά μου. Τελικά ήρθε η σειρά μου. Λέω τώρα, έπιασα το φουμάρο, δεν ήξερα. Μου λέει ο διπλανός,
φροντάρεις ύστερα. Στην πλατεία Κάνικος η επιχείρηση της ΠΕΑΝ καθυστερούσε. Η ανατείναξη έπρεπε να γίνει στις 11 η ώρα, διότι ήρθαν όλα τα μέλη της ΕΣΠΟ που ήταν να πάνε, υπήρχαν οι Γερμανοί και έπρεπε να έχουμε περισσότερα θύματα. Αλλά στο μέσο πάτωμα υπήρχε ένα οδοντιατρίο που ήταν ο οδοντιατρός, ένας παπάς και ένας άλλος πολίτης. Και δεν θέλαμε να τους σκοτώσουμε κι αυτούς, γιατί αυτοί θα γινόντουσαν λιώμα. Στη Δραπετσόνα, τα μέλη του ΕΑΜ έπρεπε να δείξουν ότι ήταν της πιάτσας. Η τσιγαρολίκη πέρασε, θυμάμαι, από το σώμα μας 4 φορές. Θα μας τρώσει. Αδύνατη, άγνωστη. Που έφτασε 12 παρά 10 παρά 5, κάτι τέτοιο, και πάει και του λέει δεν φεύγουν αυτοί. Δεν κάνουμε. Λέει, βάλτε φωτιά και τι θα κάνω, θα πάνε και αυτοί μαζί. Το τοποθέτησα. Την ώρα που ανεβαίναν τα σκαλιά, βγαίναν αυτοί οι άνθρωποι. Ήταν το τυχερό τους να γλιτώσουν. Βγήκε ο Αντώνης, πλήρωσε τη Λέλα, τη Βίζητα και φύγαμε. Στον δρόμο να ρίχνουμε εγώ με το Χατζουλή χορό, τραγούδια. Λέει ο Αντώνης, σας έπιασε το χασισάκι, το τσιγαριλίκι. Και σε μια στιγμή, μπαμ, έγινε το μεγάλο κακό. Επέτυχε απόλυτα η έκρηξη και επειδή το κτίριο είχε πατώματα μέσα, δεν ήταν εμπετό, κατέρευσε εσωτερικώς. 43 Γερμανοί και 29 Έλληνες φιλοναζιστές σκοτώθηκαν. Ήταν μία από τις πιο επιτυχημένες πράξεις αντίστασης στην καρδιά της Αθήνας. Το 1942 στη Μέση Ανατολή μένονταν οι μάχες ανάμεσα στα στρατεύματα του Χίτλερ και των συμμάχων. Ο γερμανικός στρατός εφοδιαζόταν μέσω της Ελλάδας. Για να εμποδίσει τον ανεφοδιασμό, το Βρετανικό Γενικό Επιτελείο αποφάσισε να ανατινάξει μία γέφυρα στην Ελλάδα. Ανέθεσε σε μία ομάδα σαμποτέρ να πέσουν με αλεξίπτωτο στο ελληνικό έδαφος. Για να φέρουν σε πέρα στην επιχείρηση, έπρεπε να έρθουν σε επαφή με τους αντάρτες που βρίσκονταν στα βουνά. Ο Θέμης Μαρίνος ήταν μέλος της ομάδας των Βρετανών σαμποτέρ. Οι λεπτομέρειες ήταν ότι θα βρούμε εκεί πέρα αντάρτες οι οποίοι θα μας βοηθήσουν ούτως ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την επιχείρηση. Δεν ξέραμε εμείς ούτε περί ΕΑΜ, ούτε Ελλάς, ούτε τίποτα. Επικεφαλής του Ελλάς ήταν ο Άρης Βελουχιώτης. Στους μαχητές του, ο Βελουχιώτης είχε θέσει ορισμένους απαράβατους κανόνες. Η εντολή του Άρη ήταν στα χωριά που θα γυρίζουμε. Δεν θα θίξουμε τίποτα από τα υπάρχοντα του αγρότη. Και έπειτα λέει, εσείς θα πρέπει σαν αντάρτες να ξεχάσετε ότι αυτό το εργαλείο που κουβαλάτε θα το έχετε μόνο για κατούριμα. Ο Βελουχιώτης ήταν άτεκτος στην τήρηση της πειθαρχίας. Χρειάστηκε να εκτελέσει έναν αντάρτη που βίασε μια καλόγρια και έναν άλλο που έκλεψε μια κότα σε ένα χωριό. Ώστε μετά την εκτέλεση του έκλαιγε με μαύρο δάκρυ γιατί ήταν υποχρεωμένος να τη θεμελιώσει και αυτή τη δεύτερη αρχή με αίμα. Στην περιοχή της Υπήρου δρούσε μια άλλη ένοπλη οργάνωση, ο ΕΔΕΣ. Επικεφαλής ήταν ο Ναπολέος Ζέρβας, ένας απότακτος αξιωματικός δημοκρατικών πεποιθήσεων. Ο Στέργιος Βούλγαρης πήγε να πολεμήσει στο πλευρό του. Μου έκανε εντύπωση μεγάλη την καλοσύνη του και η μνήμη του. Ήξερε τα ονόματα όλων, είχε κανένα 50 είχε τότε. 50 αντάρτες ήταν τότε. Του Ζέρβα που τον ακολουθούσαν, ήξερε τα ονόματα όλων και τους φώναζε στα ονόματα. Τότε ήταν, όταν λέμε αντάρτες, ήμασταν ένα μπουλουκάκι, σαν μπουλούκια ήμασταν. Δεν ήταν ούτε συγκροτημένα τμήματα. Αντάρτες, σαν κλέφτες. Μία πρώτη ομάδα από Άγγλους σαμποτέρ έπεσε με αλεξίπτωτα στην κεντρική Ελλάδα και άρχισε να ψάχνει τους αντάρτες. Επικεφαλής αυτής της ομάδας ήταν ο συνταγματάρχης Chris Woodhouse. Κατάφερε να βρει τον Ζέρβα για να ζητήσει τη βοήθειά του. Ο Ζέρβας, καλωσορίζοντάς τον εφίλησε εγώ και τα λοιπά και του έδωσε και το όνομα Ευάγγελος. Τον ονόμασε Ευάγγελο. Δηλαδή, άγγελος καλών ειδήσεων. Και από εκεί και πέρα εμείς τον λέγαμε Ευαγγέλιο.
το συνταγματάρχη. Αφού μας επιθεώρησε, ο Κρίς δεν το έπιασε το μάτι που έβλεπε αντάρτες με παλαιοτρούφικα, ρακέντετους και συλλογίζονταν. Μα αυτοί θα χτυπήσουν τους Ιταλούς. Ο Ζέρβας ήταν έξυπνος άνθρωπος, το αντιλήφθηκε αυτό. Του λέει, άκουσε, του λέει, Ευάγγελη, του λέει. Τον πολεμιστή δεν τον κάνουν τα ρούχα. Τον κάνει η ψυχή. Μια άλλη ομάδα από Βρετανούς κομμάντος με το Θέμη Μαρίνο κατάφερε μετά από περιπέτειες να φτάσει στην Ελλάδα έναν μήνα αργότερα. Ήρθε σε επαφή με τον Άρη Βελουχιώτη. Κοντός ήταν, αλλά την εντύπωση τη μεγάλη που σου έκανε ήταν τα μάτια του. Τα οποία σκίζανε τα μάτια του, σε διαπερούσανε. Ο αρχικαπετάνιος του Ελλάς ήταν ιδιαίτερα επιφυλακτικός απέναντι στους Βρετανούς. Μας έβαλε υποκράτηση, προσποιούμενος ότι δεν ξέρει τι είμαστε. Γερμανοί είμαστε, πράκτορες είμαστε, τι είμαστε. Επενεύει ο Νικηφόρος, ο οποίος του λέει, καπετάνιε, λέει, εδώ είναι οι σύμμαχοι ήρθαν εδώ πέρα, από τη Μέση Ανατολή. Είδαμε το αεροπλάνο, είδαμε να πέφτουν τα λεξίπτωτα. Ο κόσμος όλος έγινε εδώ γύρω, χάλασε ο κόσμος. Και εμείς να τους φερθούμε έτσι. Και λέει ο Άρης, αυτοί που εσύ με τόσο χαρά μου τους φέρνεις και λες δυο συμμάχους, εύχομαι να μην με θυμηθείς κάποτε. Αλλά αυτοί δεν έρχονται παρά να αντικαταστήσουν κάποια στιγμή το Γερμανό κατακτητή. Και τότε σε ρωτάω, Ερμή, γιατί παλεύουμε εμείς για να αλλάξουμε αφέντη? Τι λες, λέω, αρχηγέ? Ναι, λέει, θα το διαπιστώσεις και μόνος σου, αλλά εύχομαι να διαψευστώ. Ο Βελουχιώτης απελευθέρωσε την ομάδα των Βρετανών Σαμποτέρ και δέχθηκε να πάρει μέρος στην κοινή επιχείρηση. Ελλάς και Εδές συναντήθηκαν στη στερεά Ελλάδα. Είχανε ενθουσιασμό μεγάλο. Εκεί να ακούσεις τραγούδια, εκεί να ακούσεις πράγματα να πούμε καταπληκτικά. Λοιπόν, ο Ζέρβας είχε 60. Ο Ελλάς είχε 150. Κατέφτασε ο Άρη Βελουχιώτης και τραγουδούσαν. Θυμάμαι το τραγούδι. Τον Έλληνες ακολουθήστε των ανταρτών τη φωνή, να ζείτε τι ωφελείστε μέσα στη σκλαβιά τη στερνή. Βροντάει το κανόνι, το έχω όλο το τραγούδι. Το μάθαμε κι εμείς και το τραγουδούσαμε, γιατί ήταν ωραίο τραγούδι. Ούτε ξέραμε εμείς ότι ο Άρης Βελουχιώτης είναι κομμουνιστές, ήταν όπως ήμασταν κι εμείς. Δεν είχαμε καμιά διαφορά. Ήταν μια σπάνια στιγμή εθνικής ομοψυχίας. Στόχος ήταν η γέφυρα του Γοργοπόταμου, την οποία φρουρούσαν Ιταλικά στρατεύματα. Στον δρόμο προς τον Γοργοπόταμο, Βρετανοί και αντάρτες περνούσαν από χωριά. Βελουχιώτης και Ζέρβας μιλούσαν στους κατοίκους. Πρώτος μίλησε ο Άρης. Ο Ζέρβας, στο λόγο του, για να αντικρούσει τον Άρη Βελουχιώτη, έλεγε και αυτός δημοκρατία, αλλά έβανε και ένα αλλά δημοκρατία ελληνική. Ενώ ο Άρη Βελουχιώτης ομιλούσε περί δημοκρατίας απλώς. Εννοούσε την λαϊκή δημοκρατία. Η επιχείρηση Γοργοπόταμος στέφθηκε από επιτυχία. Μετά από σκληρές μάχες, αντάρτες και Βρετανοί κατάφεραν να εξουδετερώσουν τη φρουρά και να ανατινάξουν τη γέφυρα. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες ενέργειες σαμποτάζ σε όλη την Ευρώπη. Τέτοιο εντυπωσιακό πράγμα δεν έχω δει στη ζωή μου. Δηλαδή πρώτα ήταν σαν να πέφτουν ομοβροντίες από δεν ξέρω πόσα κανόνια. Σεισμός να γίνεται. Νόμιζε κανένας ότι έπεσε ο ουρανός και μας πλάκωσε. Τόξα αναμένα με λίθη. Τεράστια κομμάτια από φλεγόμενα μέταλλα ψηλά και όπως ήταν κλειστά τα βουνά, φαντάσου τον αντίλαλο τι ήτανε. Κάτι που δεν μπορεί να το ξεχάσει κανένας. Το φθινόπωρο του 1943 οι σύμμαχοι εισέβαλαν στην Ιταλία και το φασιστικό καθεστώς του Μουσολίνι κατέρευσε. Τα νέα έφτασαν και στην Κεφαλονιά.
Στις 8 του Σεπτέμβρη ήταν Κυριακή, απόγευμα, και ακούω με ένα χωνί πάνω από το μήλο του μπάρμπα μου του Νικολέτου ότι παραδόθηκε η Ιταλία, τέλειωσε ο πόλεμος, ζήτω η ειρήνη. Και το χωνί άρχισε όλη νύχτα να φωνάζει και ο κόσμος τρελάθηκε στο χορό και νομίζαμε ότι τέλειωσε ο πόλεμος. Αλλά δεν τέλειωσε, τότε ζήσαμε το μεγάλο δράμα. Οι Ιταλοί που είχαν έδρα την Κεφαλονιά αρνήθηκαν να παραδώσουν τα όπλα τους και στράφηκαν εναντίον των Γερμανών. Ο Χίτλερ διέταξε τη συντριβή της Ιταλικής Ανταρσίας. Το αργοστόλι καταστράφηκε. Πάνω από 9.500 Ιταλοί στρατιώτες σκοτώθηκαν. Είναι η μεγαλύτερη σφαγή αιχμαλώτων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τα όρνια τραβάγανε τα άντερα των νεκρών και ξετυλιγόταν το άντερο. Το άντερο του ανθρώπου είναι 60 μέτρα. Και ξετυλιγόταν το άντερο και ήταν στον ουρανό σαν να κρατάνε κάτι σκοινιά. Ήταν τα άντερα των νεκρών. Στην Αθήνα, οι Ιταλοί στρατιώτες δεν ήξεραν τίποτα για την τύχη των συμπατριωτών τους στο Ιόνιο και γιόρταζαν το τέλος του πολέμου με ιδιαίτερο τρόπο. Φουσκώνανε προφυλακτικά και τα κλωτσούσαν στο φουτμπολ και είχε γεμίσει η Μερλίν φουσκωμένα προφυλακτικά. Οι Ιταλοί στρατιώτες άρχισαν να πουλάνε τα πάντα παρά την απαγόρευση των Γερμανών. Για την ελληνική αντίσταση ήταν μια μεγάλη ευκαιρία να προμηθευτεί όπλα. Εν τω μεταξύ οι Γερμανοί έχουν βγάλει ανακοίνωση ότι όποιος Έλληνας συλληφθεί να κάνει συναλλαγή με Ιταλό στρατιώτη θα του βεκίζεται επί τόπου. Για να μας σταματήσουν να μην παίρνουμε τα όπλα. Και σε μια στιγμή όπως κουβαλάω το σακί, είχε μια τρύπα το σακί και από το βάρος, γιατί είναι βαριά τα σφαίρες και αυτά, κάνει έτσι και γεμίζει κάτω στο πεζοδρόμιο, γεμίζει με σφαίρες και ροβομβίδες κλπ. Και μου μένουν στα χέρια μόνο τα όπλα. Εδώ μεταξύ απέναντι είναι κόσμος. Είναι ένας αστιφύλακας, κάτι γυναίκες, κάτι άντρες, οι οποίοι κοκαλώσανε όλοι. Ανοίγω το σακί, βάζω μέσα τις σφαίρες, τις ροβομβίδες και όλα αυτά. Το πιάνω έτσι το σακί και περνάω τη Μητροπόλεως έτσι. Με το σακί έτσι. Έρχεται ένας γέρος από εκεί με άσπρα μαλλιά και μου λέει «Γεια σου παλικάρι μου». Και όταν με ρωτήσανε τα παιδιά σε ένα σχολείο που αυτό, είπα ότι το μεγαλύτερο παράσημο το οποίο έχω πάρει ήταν αυτό. Σε όλη την Ελλάδα, οι Ιταλοί στρατιώτες πιάστηκαν αιχμάλωτοι και μεταφέρθηκαν στην Αθήνα. Ήταν σε άθλια κατάσταση. Βγήκαν οι γυναίκες, παιδιά, άντρες και τους ρίχναν πορτοκάλια. Και αυτοί περπατούσαν και φωνάζανε «Πεινάμε, πεινάμε, πεινάμε». Στην αρχή της κατοχής, οι Έλληνες είχαν υποφέρει από το πλιάτσικο των Ιταλικών στρατευμάτων. Τώρα διπλοκλείδωναν τα καταστήματά τους, φοβούμενοι τους Ιταλούς διαρρήκτες. Η Ελλάδα είχε απαλλαγεί από έναν δυνάστη, αλλά όχι τον πιο σκληρό. Ο μικρός Αλταδόρος βρέθηκε συγκρατούμενος με έναν Ιταλό αξιωματικό στον τρίτο όροφο ενός κτηρίου στην πλατεία Κλαθμόνος. Σε μια στιγμή βρέθηκαν μόνοι. Άνοιξε το παράθυρο και πήδηξε σε ένα διπλανό μπαλκόνι. Μόλις τον βλέπω και πηδάει η τροχάδι από πίσω του. Πηδάω κι εγώ έξω. Με κοιτάει. Μου λέει, το βεβάει, μου λέει. Του λέω, ξέρω εγώ, τι να το βεβάει, να κάτσω εκεί εγώ. Και είχε φιλότιμο, ο άνθρωπος ήταν καλός και μου λέει, Ντάι, ήτανε τα λούκια, αυτά που κατεβαίνουν συνήθως από τις ταράτσες που έχουν ενώσεις και περνάνε και κατεβαίνουν μέχρι κάτω. Και μου λέει, Ντάι, να πάω πρώτος. Και ξέρετε γιατί μου είπε να πάω πρώτος? Μην τυχόν σπάσει καμιά σωλήνα και με παρασύρει και εμένα στο σκοτωμό. Στην Κοραή είχε σκοπό και ανεβοκατέβαινε. Και καθόμαστε σιγά σιγά, μου λέει ο Ιταλός, ασπέτα, ασπέτα. Τότε η κυκλοφορία ήταν μέχρι τις 11. Και κάθισα εκεί μέχρι που ξημέρωσε
Και πήρα δρόμο και έφυγα τελικά. Γλίτωσα από εκεί. Θα σαλτάρω, θα σαλτάρω κι ό,τι βρω θα ντου τα πάρω. Θα σαλτάρω, θα σαλτάρω τη ρεζέρβα να ντου πάρω.